Το ξέρω πως η μέρα που περιμέναμε φαινόταν μακρινή, όμως επιτέλους έφτασε. Καιρός ήταν. Η συγκομιδή. Ένα γεγονός που συμβαίνει κάθε 100 φεγγάρια, όταν όλα τα μήλα οριμάζουν την ίδια στιγμή. Ο Big Mac όλη τη νύχτα έφτιαχνε ένα πλάνο για να μην μας ξεφύγει ούτε ένα δέντρο. Και το μόνο που μένει είναι λίγες μέρες σκληρής δουλειάς. Ποιος είναι μαζί μου? Εμένα μου μοιάζει βουνό αυτή η δουλειά. Μη σε φοβίζει, μικρή ομορφούλα. Έχουμε τα πάντα γύρω από τη συγκομιδή υπό έλεγχο. Σας έφερα και ένα βοηθό. Καλά έκανες, Γκράνι. Η Twilight και οι άλλες είναι στο σχολείο και δεν προλαβαίνουν. Θα χρειαστούμε μερικά δυνατά μπράτσα. Ποιον έφερες? Τον Brian Byrne, το Honey Crisp? Κάποιον καλύτερο. Πώς είστε σήμερα, παιδιά? Θα σας πω εγώ πώς θα ξυπνήσετε. Golden Delicious! Η Γκράνι μου είπε πως θα χρειαστείτε μια οπλή βοηθείας για τη φετινή συγκομιδή και εγώ ήρθα τρέχοντας. Να σου πω, με τόσο μεγάλη σοδιά χρειαζόμαστε όποια βοήθεια μπορούμε να έχουμε. Λέμε τώρα. Ναι. Κρίμα που δεν έχει πιάσει κανένας ακόμα το Mega Seedling. Θα σας εξασφάλιζε μόνιμη σοδιά και την καλύτερη συγκομιδή. Τον Mega Seedling, πώς σου ήρθε? Έχω να ακούσω να λένε αυτό τον μύθο εδώ και χρόνια. Ο Mega Seedling δεν είναι απλώς ένας μύθος. Είναι το μαγικό πνεύμα της γης που φροντίζει για κάθε σοδιά που ταξιδεύει από φάρμα σε φάρμα, προκαλώντας τα πόνι να τον πιάσουν. Και εκείνοι που διαθέτουν την ικανότητα ανταμείβονται γενναία με καλλιέργειες που πάντα δίνουν καρπούς. Και να ξέρεις, είναι αληθινός όσο εσύ κι εγώ. Και αν δεν με απατάει η μνήμη μου, η Apple Bloom συνήθιζε να στείνει παγίδες για το Mega Seedling όταν ήταν μικρούλα. Ναι. Είμαι σίγουρη πως υπερβάλλει λιγάκι με όσα λέει για σένα. Έχω δίκιο, Apple Bloom? Ή μήπως εννοεί πως μεγάλωσα πια και μπορώ να τον πιάσω? Ποιος είναι μαζί μου? Μικρό μου πόνι, μικρό μου πόνι. Δεν γνώριζα φιλία, τι θα πει. Μικρό μου πόνι, μα μου δείξατε πως είναι μαγική. Σε περιπέτειες, Πολύ χαρά, μια όμορφη καρδιά που αγαπά δυνατά. με καλοσύνη, Είναι εύκολο πολύ, η μαγεία τα ενώνει όλα μαζί. Η καλύτερη μου φίλη είστε εσύ. Apple Bloom, δεν έχεις ασχοληθεί με το Mega Seedling από όταν ήσουν μικρή. Γιατί θέλεις να αρχίσεις πάλι το κυνήγι? επειδή η συγκομιδή είναι τόσο μεγάλη, άρα μπορεί να εμφανιστεί. Και αν το πιάσουμε, θα έχουμε κάθε φορά τα καλύτερα μήλα από όλους για πάντα. Σωστά, Γκόλτι? Πολύ σωστά, μικρή Σοφή. Για φαντάσου το, η φάρμα Sweet Apple θα γίνει πιο παραγωγική σε ολόκληρη την Εκουέστρια. Και τώρα με συγχωρείτε, αλλά έχω πολλή δουλειά να κάνω. Μην ξεχνάς πως έχουμε και πραγματική δουλειά να κάνουμε εδώ! Χαίρομαι που η μικρή απολαμβάνει τη διαδικασία της συγκομιδής. Δεν με πειράζει η Apple Bloom να την απολαύσει. Μα ειλικρινά είναι στις οπλές μας μια καλή σοδιά και δεν έχει καμία σχέση με ένα παλιό μύθο. Άσε τις ανησυχίες, γλυκιά μου. Η Apple Bloom μπορεί να κυνηγάει το Seedling όσο θέλει. Αν εσύ ανυπομονείς τόσο να δουλέψεις, γιατί δεν παίρνεις τον αδερφό σου να αρχίσετε να μαζεύετε τα μήλα σας? Η Γκράνι έχει δίκιο. Έλα, ξύπνα, Ντεμπέλη. Ξεκινάει η δουλειά. Ναι. Αν είχε δύο σαν εμάς, τότε θα ήταν η καλύτερη του χωριού. Αυτό ξαναπες το. Αλήθεια, εκτιμώ πάρα πολύ την προθυμία της. Αλλά δεν είμαι σίγουρη αν η Γκόλτι μπορεί να βοηθήσει.
Αυτή η τούμπα μου θύμισε όσα περνάω με τη δότη μου. Το τσιτάχμα το θυμάσαι από όταν πρωτοανακάλυψε που φυλάω το τσάι μου. Μου αρέσει όταν εκείνοι οι κυγκράνοι θυμούνται τα παλιά. Αλλά μου φαίνεται πως θα τα κάνουμε όλα εσύ και εγώ. Θα πρέπει να αλλάξουμε το πρόγραμμά μας, αδελφέ. Ναι. Αν και θα ήθελα τη βοήθεια της Apple Bloom σήμερα, δεν χάθηκε και ο κόσμος να ασχοληθεί με το κυνήγι του Mega Seedling για μια μέρα. Σωστά. Α, Big Mac! Σε πιάσα! Δεν είσαι ο Mega Seedling? Όχι. Μείναμε λίγο πίσω χθες, γι' αυτό σήμερα να βάλετε όλοι τα δυνατά σας. Αν με το όλοι εννοείς τον αδερφό σου, τότε μάλλον την έχεις πατήσει. Απλώς έμεινε ξύπνιος όλο το βράδυ για να φτιάξει ένα καινούριο σχέδιο εργασίας. Ούτε και εγώ κοιμήθηκα. Ήμουν τόσο ενθουσιασμένη. Ανυπομονώ να δω αν έπιασα τον Mega Seedling. Ελπίζω να παρηγορήσετε την Apple Bloom όταν θα βρει άδειες τις παγίδες της. Όλα τα πόνι, κάντε γρήγορα. Πρέπει να το δείτε αυτό. Τι είναι αυτό που σε έκανε τόσο πολύ ενθουσιασμένη? Κοίτα! Ο Mega Seedling τα έκανε αυτό σωστά. Ναι, λοιπόν, μάτι τις 1000 φάρμες. Αυτή σίγουρα είναι δουλειά του Mega Seedling, όντως. Τα ήξερα! Ήταν πράγματι εδώ! Ο Mega Seedling ήταν εδώ! Καταπληκτικό, δεν είναι Applejack? Ναι, απίστευτο. Δεν είναι πανέμορφο! Ακόμα να το πιστέψω πως ο Mega Seedling ήταν στα αλήθεια εδώ! Είναι απίστευτο. Και τι λες να σημαίνει? Εμένα μου μοιάζει με πρόκληση. Ο Seedling θέλει να σε προειδοποιήσει πως ήταν εδώ γύρω και προκαλεί εσένα για να το πιάσεις. Πιστεύεις πως έχω κάποιες ελπίδες? Είσαι μια Apple, σωστά? Άσχετο, αν βάλεις αρκετές παγίδες είναι δεδομένο πως θα το πιάσεις. Έχεις δίκιο. Και αυτό ακριβώς σκοπεύω να κάνω. Το νου σου, Mega Seedling. Έρχομαι να σε πιάσω. Γιατί την ενθαρρύνετε με ανοησίες? Τι θέλεις να πεις? Ξέρεις καλά τι εννοώ. Έχουμε τόση δουλειά και εσείς κάθεστε και φτιάχνετε σχέδια με τα μήλα για να πείσετε την Apple Bloom πως το έκανε ο Mega Seedling τη νύχτα. Δεν κάναμε τίποτα τέτοιο εμείς. Τι στο καλό σε έκανε να πιστέψεις πως θα σκεφτόμασταν με αυτόν τον τρόπο? Λοιπόν, κάποιο πόνι το έκανε. Και από ό,τι δείχνουν τα φαινόμενα, τα απολαμβάνει κιόλας. Εγώ το απολαμβάνω επειδή η Apple Bloom ενθουσιάστηκε. Αχα. Και να υποθέσω πως ούτε κι εσείς οι δυο το κάνατε. Όχι. Και βέβαια όχι. Αλλά δεν αποκλείω να το έκαναν οι γάτες της Goldie. Γιατί δεν τις ρωτάς? Σου πέρασε από το μυαλό πως ίσως να ήταν ο Mega Seedling τελικά? Χαχα, πολύ αστείο. Πράγματι, ώρες έχω την εντύπωση πως είναι μουλάρι. Apple Bloom. Ξέρεις που έχουμε άλλο σκηνή? Πρέπει να φτιάξω πολλές παγίδες αν θέλω να πιάσω τον Mega Seedling. Γι' αυτό το θέμα ήθελα κι εγώ να σου μιλήσω. Το ξέρω πως έχεις ενθουσιαστεί, αλλά έχω ανάγκη τη βοήθειά σου σήμερα. Θέλεις να χάνεις χρόνο φτιάχνοντας παγίδες για κάποιον που ίσως τελικά και να μην υπάρχει? Τι? Μα ο Mega Seedling είναι αληθινός. Είδες και τα σημάδια. Πιστεύεις πως αυτά εμφανίστηκαν από μόνα τους εδώ? Δεν ξέρω ποιος έκανε τα σημάδια, αλλά εγώ δεν πιστεύω πως ήταν ο Mega Seedling. Γιατί όμως? Επειδή ο Mega Seedling είναι ένας διασκεδαστικός μύθος για τα μικρά πόνι. Και εσύ έχεις μεγαλώσει για να ξεχωρίζεις την ώρα της διασκέδασης και την ώρα της εργασίας. Μα το να πιάσεις τον Mega Seedling είναι πολύ σημαντικό. Θα κάνει τα δέντρα μας να καρποφορούν κάθε φορά. Εντάξει, άκου τι λέω. Αν με βοηθήσεις με τη σοδιά σήμερα, θα σε βοηθήσω κι εγώ να στήσεις τις παγίδες σου το βράδυ. Σύμφωνοι? Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Δεν θα μπορούσε αυτό να ήταν ένα σημάδι του Seedling, Άκυρο.
Εάν υπήρχαν σχέδια από εκατοντάδες μίλα, ίσως. Όμως, αν έπεφταν αρκετά μήλα και παρασύρονταν, από τον αέρα ας πούμε, ή από τα ζώα. Εγώ απλώς λέω πως μπορούν να υπάρξουν αρκετές πιθανές εξηγήσεις. Και μια από αυτές είναι ο Μέγα Σίτλινγκ. Και οι υπόλοιπες από αυτές δεν είναι. Δεν σκεφτόσουν έτσι όταν ήσουν φοραδίτσα? Τι θέλεις να πεις με αυτό? Η αδελφή σου έκανε σαν μπαλαβή για το κυνήγι του Σίτλινγκ όταν ήταν στην ηλικία σου, όπως κάνεις και εσύ τώρα. Και ακόμα χειρότερα. Ώστε έτσι έκανες. Για πες κι άλλα, Γκράνι. Ωραία, πρέπει να ήταν η μεγαλύτερη συγκομιδή, νομίζω. Εγώ υποτίθεται πως είχα να προσέχω την αδελφή σου, αλλά εκείνη έβρισκε τον τρόπο να μου ξεφεύγει. Applejack, έλα αμέσως τώρα πίσω. Υποτίθεται πως θα τακτοποιούσε στην αποθήκη. Συγγνώμη, Γκράνι, αλλά πρέπει να ελέγξω τις παγίδες μου, αλλιώς ο Μέγα Σίτλινγκ θα μου ξεφύγει. Πού την έβαλα την άλλη παγίδα? Μη χειρότερα τώρα. Πού χάθηκε πάλι αυτή η μικρή? Πέρασε τη μισή μέρα παγιδευμένη μέσα στην ίδια της την παγίδα. Και δεν συμμετείχα καθόλου στη συγκομιδή, γιατί ασχολιόμουν με παραμύθια για μικρά πουλάρια. Ντράπηκα πολύ που όλα τα λαπώνη δούλευαν περισσότερο εξαιτίας μου. Και έτσι αποφάσισα εκείνη τη στιγμή πως ήμουν αρκετά μεγάλη για να χάνω το χρόνο μου με τον Μέγα Σίτλινγκ. Τα καταφέραμε μια χαρά με τη συγκομιδή, αλλά γελούσαμε με το περιστατικό για χρόνια. Εγώ γελάω ακόμα. Λυπάμαι για ό,τι έγινε τότε, Applejack, αλλά εσύ και εγώ θα φτιάξουμε τις παγίδες μαζί όπως μου υποσχέθηκες. Έτσι θα τις στήσουμε πιο γρήγορα και δεν θα χάσουμε ούτε λεπτό από τη σοδιά. Τότε ας πιάσουμε δουλειά! Είχα ξεχάσει πόσο διασκεδαστικό είναι. Αν κάποια δύο πόνοι μπορούν να πιάσουν τον Μέγα Σίτλινγκ, είμαστε εμείς. Ανυπομονώ να τις ελέγξω το πρωί. Επειδή όμως έχουμε πολλά μήλα για να μαζέψουμε, θα μου υποσχεθείς πως θα βοηθήσεις ακόμα κι αν οι παγίδες είναι άδειες. Σου το υπόσχομαι. Αρκεί να είσαι προετοιμασμένη για την τεράστια σοδιά που θα μας δώσει ο Μέγα Σίτλινγκ όταν πιαστεί σε μια από τις παγίδες μας. Σύμφωνοι. Ωραία, αυτό ήθελα να ακούσω. Δεν το πιστεύω. Πρέπει να το έφτιαχνε όλη τη νύχτα. Ναι. Τίποτα. Έλεξα όλες τις παγίδες κοντά στα σημάδια. Όλες είχαν παραβιαστεί, αλλά όλες ήταν άδειες. Κάθε παγίδα παραβιάστηκε. Κανένα πλάσμα δεν το κάνει αυτό. Ούτε ο αέρας. Δεν το πιστεύω πως το λέω αυτό, αλλά ίσως ο Μέγα Σίτλινγκ να ήταν στα αλήθεια εδώ. Λοιπόν, είσαι έτοιμη να παραδεχτείς πως ο Μέγα Σίτλινγκ είναι υπαρκτό πλάσμα? Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο που να δικαιολογεί τα τόσα σημάδια και να παραβιάσει όλες τις παγίδες. Και αν
άφησε τόσα πολλά σημάδια πίσω του, πρακτικά σημαίνει πως θέλει να τον πιάσουμε. Δεν έχω ξαναδεί ποτέ κάτι παρόμοιο σε όλη μου τη ζωή. Τότε πες μας όσα έχεις δει. Και εσύ, Γκόλτι, το ίδιο. Πρέπει να ξέρουμε αν θέλουμε να το πιάσουμε. Βεβαίως, η Γκόλτι και εγώ θα σας πούμε τα πάντα για το Seedling σήμερα κιόλας, την ώρα της δουλειάς. Δουλειά? Η Applebloom και εγώ δεν έχουμε χρόνο για δουλειά σήμερα. Πρέπει να στήσουμε παγίδες σε κάθε παρτέρι, ακόμα και στα καρότα. Έτσι, για σιγουριά. Χθες έλεγες πως ο Μέγα Seedling είναι απλώς παραμύθι που διασκεδάζει τα μικρά πουλάρια. Το έλεγα πριν σκεφτώ πως μπορούμε στα αλήθεια να το πιάσουμε. Εξάλλου, ο Big Mac θα αλλάξει λίγο το πρόγραμμα ώσπου να βάλουμε τις παγίδες, σωστά? Ναι. Τέλεια. Έλα, φτιάξ' το. Η Applebloom και εγώ θα πάμε να παγιδεύσουμε τον Μέγα Seedling. Εντάξει, μας έμεινε μόνο ένας λόφος. Τι συμβαίνει, Big Mac? Είναι σωστό αυτό. Ναι. Μα σε μένα δεν φαίνεται λογικό. Πώς είναι τα δέντρα άκαρπα αν δεν έχουμε μαζέψει τα μήλα? Εμένα μου μοιάζει και ακόμα ένα έργο του Μέγα Seedling. Δηλαδή τι εννοείς? Όσο κοντεύεις να πιάσεις το πλάσμα, τόσο πιο άτακτο γίνεται εκείνο. Λες δηλαδή πως είναι ο Μέγα Seedling που πήρε τα μήλα μας? Ναι, φαίνεται πως τώρα προσπαθεί να σας παραπλανήσει. Έχεις ακούσει για κάποιο πόνι που μπόρεσε να τον πιάσει? Πάρα πολλές ιστορίες, αλλά δεν είμαι σίγουρη για καμία. Είναι μεγάλος κατεργάρης. Γι' αυτό φαντάζομαι πως θα είναι μεγάλη και η αμοιβή για όποιον τον πιάσει. Λοιπόν, τα κόλπα του μου έδωσαν μια ακόμα ιδέα. Το στήσιμο των παγίδων είναι η μία, αλλά αν εστιάσουμε στα δέντρα που έχουν ακόμα μήλα επάνω τους, ο Μέγα Seedling μπορεί να την πατήσει. Αυτή είναι μια θαυμάσια ιδέα. Θέλει κάποιο άλλο πόνι να έρθει μαζί μας? Ένα γέρικο πόνι σαν εμένα έχει ανάγκη ξεκούρασης. Εσείς νεαροί μου, χαρείτε το. Οι γατούλες μου δεν κοιμούνται αν δεν βολευτούν ανάμεσα στις οπλές μου. Αλλά ανυπομονώ να τον δω κι εγώ με τα ίδια μου τα μάτια μόλις τον πιάσετε. Άρα είμαστε εσύ και εγώ. Κρίμα που κανένα πόνι δεν ήρθε μαζί μας, αλλά χαίρομαι πολύ που είμαστε μαζί. Κι εγώ επίσης. Πέρασε πολύς καιρός από τότε που κυνηγούσα κι εγώ τον Seedling. Και τώρα για πρώτη φορά το κάνω μαζί με τη μικρή μου αδερφή. Πότε άρχισες να κυνηγάς εσύ τον Μέγα Seedling? Θα πρέπει να άρχισα όταν ήμουν πουλαράκι. Θυμάμαι τους γονείς μας να ανανουρίζουν τον Big Mac και εμένα με ιστορίες για τον Μέγα Seedling. Και εγώ ενθουσιαζόμουν τόσο που δεν μπορούσα να κοιμηθώ κι έτσι. Κοιμήσου ήσυχα, γλυκιά μου. Δεν θα τον αφήσω να ξεφύγει. Applejack, έλα ξύπνα! Τι έγινε? Νομίζω πως κουνήθηκε μια παγίδα. Τότε πάμε να το ελέγξουμε. Βλέπεις κάτι? Δεν πρέπει να τρομάξει. Θα τον οδηγήσουμε σε μία από τις παγίδες. Δεν ανησυχώ, μήπως τρομάξει εκείνος? Νομίζω πως ο Μέγα Seedling κυνηγάει εμάς! Applebloom, στάσου!
όταν... Ο Big Mac είναι ο Mega Seedling! Είσαι καλά, Big Mac! Όχι. Έτσι, χάρη στη νυχτερινή εργασία του Big Mac, καταφέραμε να ολοκληρώσουμε το μάζεμα της οδιάς στην ώρα του. Γι' αυτό ήσουν τόσο κουρασμένος κάθε μέρα. Ναι. Χαίρομαι, δεν λέω που λύσαμε το μυστήριο, αλλά ήθελα στα αλήθεια να πιάσω το Mega Seedling πριν μεγαλώσω πολύ και δεν μπορώ πια. Ξέρεις κάτι, γλυκιά μου? Μη σταματήσεις να νιώθεις φοραδίτσα. Μεγαλώνουμε, είναι φυσιολογικό. Αλλά πάντα θα νιώθουμε μικρές όταν θα διασκεδάζουμε μαζί παρέα. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται δεν με χρειάζεστε άλλο. Ώρα να γυρίσω σπίτι πριν η Τότη ανακαλύψει το τσάι μου πάλι. Έχω ιστορίες να σας λέω και γι' αυτό. Χαρήκαμε πάρα πολύ που ήρθες, Γκόλντι. Ναι, πολύ. Να έρθεις πάλι και του χρόνου. Ξεχάσατε να μαζέψετε τα καρότα. Ο Big Mac δεν μπόρεσε να μαζέψει τα καρότα, μονάχα τα μήλα. Ναι. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ότι το κυνήγι ξεκινάει και πάλι. Το νου σου, Mega Seedling, ερχόμαστε! Η μεταγλώτηση έγινε στην Power Media Productions.